Όταν λέω εγώ καμιά φορά ότι ο Αλέξης ο Τσίπρας είναι ο εξολοθρευτής, δεν πέφτω ποτέ έξω. Ο κύριος Φάμελος, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, που ΣΥΡΙΖΑ δεν νομίζω να υπάρξει από εδώ και πέρα, όπως διέλυσε ο Αλέξης Τσίπρας την Νέα Αριστερά, διέλυσε έτσι και το ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Φάμελος είπε: θα είμαστε δίπλα στον Αλέξη Τσίπρα. Στον έλαμε φόρα. Θυμάστε. Αντιρρήσεις από τον κύριο Πολάκη, από την κυρία Δούρου. Προσέξτε ότι μετά το διαμελισμό της Νέας Αριστεράς και του ΣΥΡΙΖΑ και τον υποτακτικό Φάμελο, έρχεται και ο διαμελισμός του ΠΑΣΟΚ. Ο κύριος Δούκας το είπε έτσι με θράσος και με λίγο φόρα και αυτός, γιατί του κόψαν τη φόρα μέσα από το ΠΑΣΟΚ. Θεωρήθηκε σαν ήττα, είπε να συμπορευτούμε με τον Αλέξη Τσίπρα. Θεωρήθηκε λοιπόν σαν ήττα μέσα από το ΠΑΣΟΚ και του τραβήξαν το αυτί. Θα δούμε πάρα πολλά στο πολιτικό έτσι αυτό σκηνικό μέχρι να πάμε στις εκλογές. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, ο έλα με φόρα ξαναχτύπησε.